Όχι. Έλα, πάμε. Ξέρεις ότι ήταν τα γάλματα, έτσι, θυμάμαι στην ιστορία. Πάνω πάσο. Ποιος τα έξε αυτά? Ποιος τα έξε? Χρήστος, τα έξες? Είναι η άλλη. Φωτογραφία από πέρα. Λοιπόν. Γιατί δεν πώς και δώσες πρώτα. Αχ, πώς μπορώ να Λοιπόν. Ωραία, και 20 είναι πες πάνω. It's 12:20, where are we going to go up? Alarm, φίλε, alarm. Από αυτή η ρακλή της ξέρουμε τι κάνει. Ζώνη Βασίλη. Α, ο Βασίλης τραβάει το ησυχές. Ήταν τέλεια το βράδυ. Πίθανο. Επίσης δεν είχε εσάς που ήταν τέλεια. και κατούλα. Δεν έχω να πει φωτογραφία από πάνω. Από πού.
Γιατί δεν σέβεται το αμάξι, δεν ξέρει. Πάντα δεν θέλει το αμάξι. Άξιος. Κύριε Καρούμπαλη. Στην επιστροφή. Παίρνεις στον πρώτο και τα μικρά. Και εσύ μείνεις εδώ. Ναι. Τον δάκρυο και στο μικρά. Εντυπώσεις. Πώς ήταν, φίλε? Ποιον θες να σκοτώσεις, πες. Πολύ σκέψη θέλει. Λίγο ακόμα, θα το βρεις. Δεν είναι ο Σκέλης. Άξιος. Άξιος. Λεβέντης, καπετάνιος. Ούτε μια σταγόνα υδρότα, ρε. Τι φάση. Τίποτα. Πάμε στο Mont Blanc. Δεν πάμε πουθενά. Πάμε, Γεννημένος. K2. Δεν πάμε. Δεν φωνάζουμε. Μόνο εντυπώσεις. Για πες τους πώς. Το 1 μέχρι το 10. Η δεύτερη Σας ανάλυση μισώ του όλους. γραφείου Το 1 μέχρι το 10. Σας μισώ όλους. Ο Νίκος. Ο Νίκος. 2 στα 2. Τα σκατούρισα με τα λάστιχα. Σου κατούρισα το αυτοκίνητο. Και θα μπορούσε να σου βάζει κάνει τρίπια και τα δύο. Δεν ξέρω πώς. Τι είναι αυτό? Κάποιος τα μαχαίρωσε κατά λάθος. Φαγές. Ήδη έφαγαν Και τα καφέ ή πια. Δεν μας περιμένει. Ούτε Παραγγείλαμε συνείδηση όμως. ούτε τίποτα. Δεν έχουν τέτοιο. Παιδιά, έχει σούπα και φασολάδα, μεζέ και κρασί. Ξεμάτε. Η κουρασμένη Ανθούλα βγάζει ακόμα selfie έξω. Ναι. Πάμε να πάω. Στη κάμερα τώρα. Έφτασες. Νομίζω μέσα της σε έβρισε. Σε Στα αλβανικά. Έχει επιλογή. Μπορείς να τα βάζεις σε χαρτί λίγο αυτά που βάζεις από το στόμα σου. Μπορείς αυτά να τα βάζεις σε χαρτί. Sorry. Λες έχω κλεπατήσει σήμερα. Είσαι κοτόπουλο. Δεν είναι στο πηγαίνει εκεί. Η τσάντα σου. Ποια? Η τσάντα σου. Δεν έχω τσάντα. Μια φάση. Είναι τις πίκρες μου εδώ. Νεολαία στο κινητό της όπως πάντα. Netflix. Τελείωσα 2 επεισόδια Friends. Φίλιππε. Κάτσε να φτάσουμε κάτω. Προς το παρόν, να με βάζεις σχέδιο. Πάμε Χανιά. Ένα zoom στα μούτρα του φίλου του τώρα. Ήθελε να υπολογίσουμε και τις ώρες το πρωί. 1 και 35 θα είμαστε στο καταφύγιο, 1 και 47 θα είμαστε κάτω. 5 ώρα θα είμαστε σπίτι. Μα θα είμαστε τώρα. Σε 20 λεπτά ξένοι. Άμα πηδήξεις πολύ γρήγορα,
Κάνεις βουτιά κατευθείαν στην πισίνα. Σε έναν τέταρτο να ξεκινήσουμε. 5 ώρες να είμαστε σπίτι. Στην ένα τέταρτο δεν ξεκινάω. 20 λεπτά. 2, 4. Τώρα, όχι. Κάτσε ρε μαλισικά, απλά μην γλιτώσει. Φτώνει 6 ώρα. Άρα παιδιά μακάρι... Γιατί πρέπει να πάω κατεύθυνση. Πώς μπορώ να κελάω, πώς κελάιδουσα πρώτα μου κόψαν τα φτερούγια. Είναι πολύ βαθύ. Τρέξε, τρέξε, τρέξε! Βαίνει. Τι κάνεις? Να φύγουμε τώρα. Από εδώ γιατί? Κάνε να πάει στην ελευθερία από πάνω. Θα παίξεις να παίρνει μέσα λες. Αν το αμάξι δεν μείνει σήμερα, εμείς από Χανιά δεν φεύγουμε. Ωραία, φίλε, κοίτα τα σύννεφα που είναι flat. Δεν είναι εκεί πέρα σαν να κλείνει τελείως, να τελειώνει ο κόσμος. Λοιπόν, έλα τώρα να βγάλουμε για το Viber προφίλ. Αν μου υποσχέσεις θα βάζεις αυτή που έχεις με ένα καρτίδι. Toxic.